να προσθεθεί και άλλες διατάξεις η φράση, διότι προσθέσαμε τις τροπολογίες στον τίτλο του νομοσχεδίου. Η τροπολογία που αφορά την αποζημίωση των αγροτών από ζημιές από τα ελάφια στις φυτικές καλλιέργειες στη Ρόδο βεβαίως γίνεται αποδεκτή και ο ΕΛΓΑ με βάση τον νόμο θα κάνει την αντίστοιχη αναλογιστική μελέτη και εφόσον ολοκληρωθεί η αναλογιστική μελέτη τότε θα ισχύσει άμεσα η ασφάλιση. Εκείνο που πραγματικά θέλω να τονίσω είναι ότι όντως ειδικά από άγρια ζώα υπάρχουν πάρα πολλές ζημιές. Αφήστε μας, επειδή ο ΕΛΓΑ αυτή την περίοδο έχει πάρα πολλές ζημιές να καλύψει. Μην ξεχνάτε ότι η χώρα μας τουλάχιστον κατά 50% βρίσκεται αυτή την ώρα σε κατάσταση έκτακτης ανάγκης, πλημμυροπλήκτη, θεομηνιόπληκτη. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι εκεί οι αποζημιώσεις από ζημιές θα είναι πάρα πολύ μεγάλες. Αργότερα και πολύ σωστά θα γίνουν αντίστοιχες αναλογιστικές μελέτες για τις άλλες περιπτώσεις, ιδιαίτερα για τα αγριογόρουνα που αυτή την περίοδο κάνουν μεγάλες ζημιές στην υπόλοιπη χώρα. Θέλω πριν έρθω στην τροπολογία να θυμίσω στους συναδέλφους της αξιωματικής αντιπολίτευσης ότι ιδιαίτερα όσον αφορά την εγωπρωτοτροφία, αυτή η κυβέρνηση έχει κάνει τόσα πολλά όσα οι προηγούμενες κυβερνήσεις επί πολλά χρόνια δεν μπόρεσαν να κάνουν. Μόνο ένα θα σας αναφέρω. Το ότι να ζητήσετε το απλούστατο που σας το ζητούσαμε όταν ήμασταν αντιπολίτευση, ότι πρέπει επιτέλους στις επιλέξιμες βοσκήσιμες εκτάσεις να ενταχθούν και αυτές οι εκτάσεις που έχουν ξυλώτη βλάστηση. Ξέρετε πόσο κάνατε? 2 χρόνια να προσεγγίσετε το συγκεκριμένο θέμα και εμείς τι κάναμε, είχαμε υποστεί κάθε χρόνο? Μόνιμα πρόστιμα από την κάκιστη διαχείριση των επιλεξιμοτήτων στους βοσκοτόπους, 350 εκατομμύρια, 400 εκατομμύρια κάθε χρόνο. Αυτά τα είχαμε. Και το 2015 για πρώτη φορά δεν είχαμε πρόστιμο. Και δεν είναι μόνο αυτό, είναι ότι χάρη στο νομοσχέδιο για τις βοσκήσιμες γέες για τους βοσκοτόπους, που ειλικρινά θυμάστε ότι όλοι ότι ήσασταν εναντίον, που σήμερα από πολλούς αναγνωρίζετε ότι ήταν μια κίνηση που πραγματικά αυτό που έχει ανάγκη η αγροπροβατοτροφία είναι ο κλάδος ο δυναμικός, ο οποίος μπορεί να μας βοηθήσει, μπορεί να δώσει μάχες με τα προϊόντα του στο παγκόσμιο εμπόριο. Εκεί λοιπόν έχουμε καταφέρει, και αυτό που βγαίνει από τα διαχειριστικά σχέδια πλέον που συντάσσουμε τώρα, όχι μόνο να καλύπτουμε τις ανάγκες για επιλεξιμότητες, αλλά να έχουμε και αποθέματα. Και δεν είναι αυτό. Ο πρωταρχικός μας στόχος είναι ότι μέσα από την σωστή διαχείριση αυτών των εκτάσεων απαντάμε στο μεγάλο πρόβλημα της αγροπρωτοτροφίας, που είναι το κόστος ζωοτροφών. Το ξέρετε, ειδικά στη ζωική παραγωγή, το 70% του κόστους παραγωγής είναι οι ζωοτροφές. Άρα λοιπόν φαντάζεστε εμείς όταν θέλουμε μέσα από αυτή τη διαδικασία να εξασφαλίσουμε ζωοτροφές για το χώρο, κάθεστε και μας λέτε δεν κάναμε τίποτα για την αγροπρωτοτροφία. Είδατε τις συνδεδεμένες ενισχύσεις στην πρόταση που κάναμε, όπου αντιστρέφουμε τα πράγματα και πάμε το 70% προς την ζωική παραγωγή και το 30% στη φυτική παραγωγή, σηματοδοτώντας ότι αυτό θέλουμε, αυτό τον κλάδο θέλουμε να στηρίξουμε. Αυτά λοιπόν για να ξεκαθαρίσουμε εάν εμείς έχουμε όραμα ή αν υπηρετούμε σωστά ιδιαίτερα την αγροπρωτοτροφία, τη ζωική παραγωγή. Και έρχομαι στην τροπολογία. Αγαπητοί συνάδελφοι, ξέρετε ότι από 120.000 κτηνοτροφικές εκμεταλλεύσεις, αυτές είναι 120.000, το 80% είναι χωρίς άδειες, 96.000 είναι με πρόβλημα. Και βεβαίως μπορεί να επιχείρησε ο νόμος ο 4056 του 12 να λύσει το πρόβλημα, αλλά οι διαδικασίες, οι γραφειοκρατικές, οι πολεοδομικές, οι περιβαλλοντικές, οι περιβαλλοντικές διαδικασίες, ξέρετε τι σημαίνει μια μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων να πάει να εγκριθεί και να γίνει η διαδικασία? Πάνω από 1,5-2 χρόνια.
Αντιλαμβάνεστε λοιπόν, ακόμα και η πρώτη παράταση που είχε δοθεί, 0 όσον αφορά τη διαδικασία τακτοποίησης όλων αυτών. Άρα λοιπόν τι λέμε εμείς τώρα? Καταθέτουμε αυτή την τροπολογία, ήδη σας το λέμε ότι επεξεργαζόμαστε αυτή την ώρα μία πρόταση η οποία θα προβλέπει 2-3 τύπους εγκαταστάσεων ανάλογα με το μέγεθος της μονάδας, ανάλογα με το ζωικό πληθυσμό, για να μπορέσουμε να απλοποιήσουμε τα πράγματα κατά τέτοιο τρόπο που η τοπική αυτοδιοίκηση, άντε σε επίπεδο περιφέρειας, δεν τελειώνει η διαδικασία. Δεν είναι εύκολα αυτά τα πράγματα, διότι εγώ σας λέω ότι για να φέρουμε το νομοσχέδιο για τις βοσκήσεις μεζιές, 1,5 χρόνο παιδευόμαστε. Δεν είναι απλά. Άρα λοιπόν εμείς φέρνουμε αυτή τη ρύθμιση αναλαμβάνοντας τη δέσμευση ότι μέχρι να λήξει η προθεσμία θα έχει λυθεί και βρεθεί καινούριος τρόπος αδειοδότησης των σταυλικών εγκαταστάσεων. Μην ξεχνάμε όμως όλοι ότι αν δεν δίναμε αυτή την παράταση, άρχισαν να έρχονται προβλήματα που αφορούσαν απορροφήσεις κοινοτικών πόρων, ενισχύσεις στην κτηνοτροφία, και όπως αντιλαμβάνεστε δεν ήταν ζητήματα τα οποία για μας δεν έχουν ευαισθησία.